Γεια σας παλικάρια, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να είστε ασφαλείς και να έχετε εξοπλιστεί με πολλή υπομονή, γιατί έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά, παιδιά. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα μιλήσουμε για τη σύλληψη του ροφού. Ο ροφός ήταν ανέκαθεν ένα ψάρι που πολυπόθητο για κάθε ψαροκυνηγό, όμως είναι και ένα ψάρι που τα τελευταία χρόνια απειλείται πάρα πολύ έντονη η παρουσία του και είναι δουλειά όλων μας να το προστατεύσουμε. Πριν ξεκινήσω, να τονίσουμε ότι θα δούμε πλάνα τραβηγμένα σε βάθος 6 ετών από διάφορες περιοχές της Ελλάδας, είτε του Αιγαίου είτε του Κορινθιακού κόλπου, και τραβηγμένα από δύο υποβρύχια ζευγάρια, εμένα και τον Δημήτρη, και το Γιάννη με το αντίστοιχο ζευγάρι του στοιχείο. Γεια χαρά, είμαι ο Δημήτρης. Ο ροφός είναι ένα ψάρι το οποίο δύσκολα απομακρύνεται από την ασφάλεια που του παρέχει το θαλάμι του. Γι' αυτό συνήθως παρατηρούμε όλα τα ψάρια να ζουν και να τρέφονται γύρω από αυτόν. Συνηθισμένη συμπεριφορά του ροφού είναι, όταν νιώσει ότι απειλείται από κάτι, να κατευθυνθεί γρήγορα προς το θαλάμι του. Εκεί είναι που θα μας δώσει ίσως μια τελευταία ευκαιρία, πριν χαθεί στα έγκατα του θαλαμιού του, για μια βολή. Θα πρέπει όμως να προσέξουμε πάρα πολύ και να ζυγίσουμε την κατάσταση σύμφωνα με το βάθος, το μέγεθος του ψαριού, ώστε να μην το ταλαιπωρήσουμε ούτε το ψάρι, αλλά ούτε και εμείς να φτάσουμε στα όρια μας, και εμείς και το ζευγάρι μας. Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο Γιάννης από τα βιντεάκια που φτιάχνουν οι δύο πολύ καλοί μου φίλοι Δημήτρης και Μάριος, και τους ευχαριστώ πολύ που με έχουν εντάξει σε αυτή τη σειρά των βίντεο. Με τη σειρά μου και εγώ θέλω να μιλήσω λίγο για το ροφό και να αναλύσουμε κάποια πράγματα τα οποία ίσως να μην τα έχουμε σκεφτεί, και αν δεν τα έχουμε σκεφτεί, καλό είναι να τα σκεφτούμε από εδώ και πέρα. Βασικό είναι ότι όσο μεγαλώνουμε οριμάζουμε και αλλάζουμε συνήθειες, και πιστεύω έτσι πρέπει να κάνουμε και ψαρευτικά, πρέπει να οριμάσουμε και ψαρευτικά. Τι εννοώ? Εννοώ ότι όταν ήμασταν πιο μικροί και πιο νέοι, στο χώρο μιλάμε, ανεξάρτητα από την ηλικία, τη βιολογική που έχει κάποιος, θέλαμε οπωσδήποτε να πιάσουμε ένα μεγάλο ροφό, και πολύ πιθανό να μην σταματήσουμε στον έναν μεγάλο ροφό, πολλές φορές και την ίδια ημέρα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Καλός ή κακός, ο ροφός είναι ο βασιλιάς της θάλασσας. Πρέπει να τον προστατέψουμε και όχι να τον εξαλείψουμε. Για 2 χρόνια είχα σταματήσει τελείως να βαράω ροφούς, με αποτέλεσμα να δω υπερβολικά μεγάλη διαφορά και στην ψαρευτική μου ικανότητα απέναντι στους ροφούς, τώρα που τους χτυπάω, και μεγάλη διαφορά στους τόπους τους οποίους ψαρεύω για πολλά χρόνια. Η βασική και κύρια διαφορά είναι ότι οι τόποι γεμίσανε άλλων ειδών ψάρια, συναγρίδες, στήρες, αργούς, εποχιακά
σκαθάρια, δηλαδή υπήρχε μεγάλη κινητικότητα στο βυθό και στους τόπους. Βέβαια, αυτό που μου έκανε πιο μεγάλη εντύπωση ήταν ότι όταν άφηνα έναν μεγάλο ροφό, και όταν μιλάω για μεγάλο ροφό, μιλάω για 15 κιλά συν, τώρα αυτό είναι κατά προσέγγιση όπως καταλαβαίνετε, γιατί δεν τους έπιασα για να ξέρω πόσα κιλά είναι, έβλεπα ότι δεν έβλεπα μετά άλλους μεγάλους ροφούς. Συνήθως έβλεπα μόνο ένα μεγάλο ροφό. Αυτό με έκανε φοβερή εντύπωση και το έψαξα, και όπως έχετε διαβάσει γενικότερα για το ότι είναι ερμαφρόδιτο ψάρι, ήταν ο αρσενικός του τόπου και όλοι οι υπόλοιποι μικροί θηλυκοί, μικροί πάλι εισαγωγικά, ερχόντουσαν για να γίνει ένα παραγωγική τους διαδικασία με το μεγάλο αρσενικό. Είναι ένα ψάρι το οποίο μπορεί να ξεπεράσει σε βάρος τα 25 κιλά, οπότε καταλαβαίνουμε τη σημασία του να μην χτυπάμε μικρά ψάρια. Το νόμιμο μέγεθος του ροφού είναι τα 45 εκατοστά, κάτι το οποίο προφανώς δεν μπορεί να το κρίνει κανείς με γυμνό μάτι και μπορεί να κάνει λάθη ακόμα και ένας έμπειρος ψαροκυνηγός. Ωστόσο, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να χτυπάμε τα μικρά του είδους, κάτι το οποίο μπορεί να αναγνωριστεί με ευκολία. Προσέχουμε για να έχουμε. Το χρώμα των ψαριών είναι σκούρο καφέ προς μαύρο, ανάλογα με το βάθος και τη μορφολογία του βυθού στον οποίο ζουν. Στην επιφάνεια του δέρματός τους έχουν κίτρινες κοιλίδες σαν νέφη, γι' αυτό το λόγο ονομάζονται και επινέφελοι. Κάποια ψάρια, όπως αυτό εδώ που βλέπουμε τώρα, έχουν πάρα πολύ έντονους χρωματισμούς, ενώ κάποια άλλα φαίνονται μονόχρωμα. Ο ροφός ζει συνήθως μόνος του σε μέρη με πολλά μονόπετρα που προσφέρουν εύκολο καταφύγιο. Ωστόσο, αρκετές φορές έχουμε παρατηρήσει συγκεντρώσεις μεγάλων ψαριών. Είναι ένα ψάρι ανδιαφεσβήτητα βασιλιά στην περιοχή που ζει και γνωρίζουμε όλοι ότι συγκατοικεί με πολλά είδη ψαριών όπως σικιούς, σαργούς και σαλούβαρδους. Η αγαπημένη του τροφή είναι τα χταπόδια, γενικότερα όμως τα μαλάκια. Επίσης, για πολλούς ο ροφός είναι ένα ψάρι τρόπαιο. Αυτό το τρόπαιο με κυνηγάει από τη στιγμή που ξεκίνησα να ψαρεύω. Όλοι λέγανε για ψάρια τρόπαια, κιλά. Τα ψάρια, παιδιά, δεν είναι τρόπαια. Όπως δεν είναι και οι άνθρωποι τρόπαια, δεν είναι τίποτα τρόπαιο που έχει ζωή και ψυχή μέσα του. Είναι ένα ψάρι. Είναι ένας άνθρωπος, δηλαδή τι σημαίνει, ότι αν έχεις μια πάρα πολύ μορφή κοπέλα είναι τρόπαιο για σένα? Δεν είναι τρόπαιο. Τρόπαιο είναι να πας σε έναν αγώνα, να πάρεις ένα μετάλλιο και είναι τρόπαιο, αυτό το σημαίνει τρόπαιο. Ας μένει εκεί. Ας παίρνουμε το ψάρι και να λέμε: OK, έπιασε ένα πολύ μεγάλο ψάρι, έπιασε ένα πολύ ωραίο ψάρι για μένα και θα το ευχαριστηθώ με την οικογένειά μου, με τους φίλους μου και με τους συγγενείς μου, τέλος πάντων. Επίσης, αγαπημένοι τόποι αυτών των ψαριών είναι ξεκομμένα φρύδια μέσα στην άμμο, αλλά και βυθοί με σκαλοπάτια και απότομα νερά. Εκεί είναι που πρέπει να προσέχουμε ιδιαίτερα, καθώς μπορεί με μια βολή να μπλέξουμε σε επικίνδυνες καταστάσεις.
ένα βράχωμα ενός δροφού αναγκαστικά θα μας κάνει να φέρουμε τον εαυτό μας σε αρκετά μεγάλη πίεση, οπότε θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι για κάτι τέτοιο αν πούμε ότι χτυπάμε ένα μεγάλο ψάρι, που σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε προπονημένοι. Τι σημαίνει προπόνηση? Προπόνηση δεν σημαίνει να κάνετε αυτό που κάνω εγώ, που πηγαίνω κάθε μέρα στο κολυμβητήριο και κάθε μέρα κάνω κάτι πάνω στην άπνοια ή στη φυσική κατάσταση. Προπόνηση σημαίνει κάτι πολύ πιο απλό. Να αφιερώσεις μισή ώρα στον εαυτό σου, 3 φορές την εβδομάδα, στο σπίτι σου, αν δεν μπορείς να βγεις έξω, και να κάνεις κάτι. Απλά κάτι. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι τελείως οργανωμένο. Δεν εννοείται πως το οργανωμένο και το σχεδιασμένο πρόγραμμα θα αποφέρει άμεσα και μεγαλύτερα αποτελέσματα, αλλά από το τίποτα, το κάτι είναι συνάπειρο. Που σημαίνει ότι υπάρχουν εκατομμύρια προγράμματα στο διαδίκτυο από πολύ έμπειρους προπονητές, όχι απαραίτητα ελεύθερης κατάδυσης ψαρωτούφικου ή κάτι τέτοιο, οτιδήποτε. Κάντε μία άσκηση σπίτι, push-ups, κοιλιακούς, καθίσματα, οτιδήποτε. Κάντε κάτι έτσι ώστε το σώμα σας να μην γυμνάζετε μόνο τις ημέρες που είστε στο νερό. Σημαντικό είναι να έχουμε ερεθίσματα και από άλλων ειδών ασκήσεις και τρόπους εκγύμνασης. Μιλώντας λοιπόν ψαρευτικά για το ροφό, θέλω να σας πω μερικά tips, ας το πούμε έτσι, γιατί δεν μου άρεσε αυτός ο όρος, μερικές συμβουλές για το πώς να μην μπλέξουμε με ένα ροφό. Όλοι έχουμε μπλέξει, όλοι θα μπλέξουμε, εάν δεν έχουμε μπλέξει, και όλοι θα απογοητευτούμε από τους ροφούς. Καλώς ή κακώς η ροφή είναι ένα θύραμα αρκετά απαιτητικό, ειδικά στην τρύπα, αν τους κυνηγήσεις. Προσωπική μου άποψη να μην τους κυνηγάμε, αν και το έχω κάνει, την έχω πατήσει, δηλαδή την έχω πληρώσει, έχω μπλέξει με ξεβραχώματα ατελείωτα, κυριολεκτικά ατελείωτα, και δεν σας κρύβω ότι ένα τέτοιο ξεβράχωμα ήταν το λιθαράκι, το οποίο μπήκε και σταμάτησε να βαράω για 2 χρόνια ροφούς. Λοιπόν, όταν έχουμε χτυπήσει ένα μεγάλο ψάρι, ανεξάρτητα με τη βολή που έχουμε κάνει, καλό είναι, αν μας βραχώσει έστω και επιπόλαια, τώρα το επιπόλαια, να ξέρετε ότι το επιπόλαια γίνεται πολύ δύσκολα σε ένα δευτερόλεπτο. Με μια στιγμιαία λάθος κίνηση που μπορείς να κάνεις, ξαφνικά το επιπόλαιο βράχωμα έχει γίνει βράχωμα το οποίο θα το συμπεδέψει 2 ημέρες. Οπότε, σε ένα επιπόλαιο φαινομενικά βράχωμα, καλό είναι να κάνουμε μια δεύτερη βολή στο ψάρι, ώστε να το σιγουρέψουμε. Έτσι τα πράγματα θα είναι πολύ πιο εύκολα στο να βγει το ψάρι στην αμέσως επόμενη βουτιά. Δηλαδή δεν είναι κακό να θυσιάσουμε 3 βουτιές για ένα ψάρι. Πολύ σημαντικό είναι να δένουμε κατευθείαν το πρώτο όπλο στη σημαδούρα, ώστε να υπάρχει μόνιμη κόντρα στο ψάρι, ώστε να μην μπορεί να πάει προς τα μέσα, ώστε να είμαστε σίγουροι στο επιπόλαιο βράχωμα μην γίνει δυστυχία. Επίσης θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ όταν μια τρύπα είναι δύσκολη, πώς μπαίνουμε στην τρύπα και πώς διαχειριζόμαστε τα χέρια μας με τις μισινέζες για να μην έχουμε κάποιο μπλέξιμο. Επίσης πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τη μάσκα μας, διότι μπορεί πολύ εύκολα να φύγει. Πολλές φορές επιλέγω όταν ξεβραχώνω ένα ψάρι να βγάζω τον αναπνευστήρα. Ο αναπνευστήρας πάρα πολλές φορές μπλέκει στην κίνηση να βγούμε από την τρύπα και με αποτέλεσμα μπλέκει στο βράχο και μπορεί να μας παρασύρει και τη μάσκα, το οποίο θα μας αγχώσει πάρα πολύ εάν γεμίσει η μάσκα μας νερά. Καλό είναι να τα αποφύγουμε λοιπόν. Έχουμε τον αναπνευστήρα στο στόμα, τον αφαιρούμε πριν βουτήξουμε, το ζευγάρι μας τον κρατάει και μας τον δίνει όταν επιστρέψουμε στην επιφάνεια. Όλα αυτά καλά. Το πιο σημαντικό σε ένα ξεβράχωμα, σας το λέω, κάντε το, ανεξάρτητα με τι δυνατότητες έχετε. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν τρελές δυνατότητες στους βυθούς, πολύ μεγάλες άπνοιες και το κάνουν αυτό που θα σας πω τώρα. Ορίστε πλάνο. Το φτάνεις από εδώ. Μαζί με τη βέργα, πώς το κόβει. Κόψε τη βέργα την άλλη. Δεν ξέρω ρε φίλε, ψιλοβρίσκει από εδώ η βέργα. Θες να προσπαθείς να βγάλεις τη βέργα την από εδώ. Το ψάρι δεν φεύγει από την άλλη. Έχει κινήσει η βέργα. Έχει κινήσει.
ψαρευτικά ή είναι χαλαρή? Χαλαρή είναι. Γιατί, Χαλαρή είναι, πιστεύω ότι βγαίνει. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε το πλάνο, διότι σε ένα ξεβράχωμα, επειδή μέσα μας τα συναισθήματα είναι πολύ μπερδεμένα, εκεί που δεν κουνιέται τίποτα και ο ροφός είναι, πώς λέμε, ντουβάρι μέσα στην τρύπα, ένα τράβηγμα μπορεί να αρχίσει να τον φέρνει λίγο προς τα έξω. Εκεί παίρνουμε θάρρος και λέμε έλα τώρα βγαίνει, τράβα. Και αρχίζεις και τραβάς ανεξέλεγκτα, δεν ελέγχεις τη δύναμή σου. Θα έχετε παρατηρήσει σίγουρα ότι πολλές φορές μπορεί να έχετε σπάσει ένα φτεράκι μιας βέργας με τα χέρια σας, τραβώντας. Προσπαθήστε να το κάνετε στη στεριά, δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνετε. Φανταστείτε τι δύναμη βάζουμε εκεί κάτω που δεν καταλαβαίνουμε. Οπότε η δύναμη έχει ως συνέπεια την καύση του οξυγόνου. Το οξυγόνο το χρειαζόμαστε. Οπότε δεν θέλουμε να ξεπεράσουμε τα όρια μας. Ακόμη και αν η βολή δείχνει σίγουρη και το ψάρι παραδομένο, πρέπει με ένα δυνατό τράβημα της πετονιάς να ξεκολλήσουμε το ψάρι από τα βράχια, ώστε να μην μπλέξουμε με κάποιο επιπόλαιο βράχωμα, το οποίο θα χρειαστεί επιπλέον βουτιές. Η δύναμη αυτών των ψαριών είναι πάρα πολύ μεγάλη, καθώς μπορούν με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία να στραβώσουν μια βέργα ακόμα και πάχους 8 χιλιοστών. Από τους πολύ αγαπημένους τόπους αυτών των ψαριών είναι κάβοι με έντονα ρεύματα, στους οποίους μπορούν να τραφούν πάρα πολύ εύκολα. Μεγάλες συγκεντρώσεις μικρόψανων στην επιφάνεια, όπως αυτή η μπάλα από τις καλόγριες που βλέπουμε τώρα, υποδεικνύουν την ύπαρξη κάποιου μεγάλου ψαριού. Τους χειμερινούς μήνες πολλές φορές θα βρεθούμε προεκπλήξεως, καθώς σε πολύ μικρά βάθη θα συναντήσουμε μεγάλα μεγέθη ψαριών. Όπως αυτό εδώ το ψάρι που θα δείτε, είναι 13 κιλά και πιάστηκε στο εξωπραγματικό βάθος των 6 μέτρων. Μιλώντας λοιπόν για τους μεγάλους τροφούς και για την ψαρευτική μας ικανότητα απέναντι σε αυτούς, αν υποθέσουμε ότι την έχουμε αναπτύξει με οποιονδήποτε τρόπο επιλέξει ο καθένας, είτε αυτός είναι αυτός που έκανα εγώ, δηλαδή να σταματήσει να βαράει ροφούς για κάποιο χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να παρατηρήσει τις συνήθειές τους και το πώς θα πρέπει να τους προσεγγίζει μετά, και αν θέλει να τους προσεγγίζει ή αν θέλει να σταματήσει εντελώς να τους κυνηγάει, το οποίο δεν θεωρώ ότι είναι λύση να σταματήσεις τελείως να βαράς ροφούς. Εντάξει, μπορείς να τους περιορίσεις ξεκάθαρα, όπως επιτρέπεται κιόλας από τον νόμο ένα μαύρο το ψάρεμα. Αναπαρέα πάλι να κρατάμε τον ένα ροφό, συγκεκριμένα ροφό, άσχετα με τα υπόλοιπα μαύρα, αλλά συγκεκριμένα ροφό, γιατί ειδικά αν ψαρεύουμε
στους ίδιους τόπους που οι περισσότεροι αυτό κάνουμε. Δηλαδή, εγώ μένω σε νησί και καλώς ή κακώς οι επιλογές είναι συγκεκριμένες. Όταν φυσάει βορειά θα πας νότια, όταν φυσάει νότια θα πας βόρεια, δηλαδή τα πράγματα είναι λίγο στάνταρ. Και οι τόποι πάλι που ψαρεύουμε, τόσα χρόνια που ψαρεύουμε, τα έχουμε μάθει πια όλα, τα έχουμε ψαρέψει όλα, δηλαδή αρχίζουμε και να ζητάμε ξεκομμένα πλέον κομμάτια και αυτά αρχίζουν και σιγά σιγά τελειώνουν. Τα προσεγγίσιμα πάντα, έτσι. Γιατί υπάρχουν και κομμάτια τα οποία δεν θα τα δούμε ποτέ μας. Ορισμένες φορές, όταν τα ψάρια κινούνται γρήγορα, ο όγκος τους μικραίνει, έτσι μπορείς πάρα πολύ εύκολα να ξεγελαστείς, κάνοντας μια μακρινή βολή, η οποία πίστευες ότι είναι πολύ πιο κοντά και το μέγεθος του ψαριού είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που έχεις υπολογίσει. Το ψάρι έχει μεγάλα και χοντρά λέπια, έτσι χρειάζεσαι το κατάλληλο εργαλείο για να το καθαρίσεις. Εμείς έχουμε κατασκευάσει αυτό εδώ το εργαλείο, με το οποίο μπορείς πάρα πολύ εύκολα να κάνεις δουλειά. Το μόνο που χρειάζεται είναι καλή λαβή και δυνατά δόντια. Προσωπικά, όσον αφορά το φαγητό, είναι από τα αγαπημένα μας θυράματα, καθώς είναι ένα ψάρι που σου προσφέρει μεγάλα φιλέτα κρέατος και το κεφάλι και τα κόκαλα μπορούν να χρησιμοποιηθούν ώστε να φτιάξει μια υπέροχη σούπα. Όταν πιάσουμε ένα τέτοιο ψάρι, σε καμία περίπτωση δεν βάζουμε το χέρι μέσα στα βράχια, γιατί μπορεί να τραυματιστούμε πάρα πολύ ακόμα και μέσα από τα γάντια. Ο καλύτερος τρόπος για να πιάσεις ένα τέτοιο ψάρι είναι να δημιουργήσεις μια λαβή κάνοντας 2 τομές εδώ ακριβώς. Όσον αφορά το ροφό και το ψάρεμά του, αυτές ήταν οι ψαρευτικές μας εμπειρίες. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Αν έχετε να προσθέσετε μια δικιά σας εμπειρία ή κάτι που σας είχε τύχει σε ένα ψάρεμα με ροφό, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω. Καλές θάλασσες, μάγκες μου!